Μάριος Ηλιάδης. Περίμενε, ξαναπέστε. Ονομάζομαι Μάριος Ηλιάδης για την κατηγορία μάσης 35-39, το workout 3. Πάμε να δούμε τα κιλά. $15 κιλά η μπάρα ή η μπάρα, τα plate. 2,5 κιλά 20 κιλά η μπάρα. 20 κιλά η μπάρα. Και από εδώ τα ίδια. Έχεις και από εδώ το 2,5. Από εδώ είπαμε να βάλουμε λιγότερα, αλλά θα γίνει. Θα φύγει το δεξιχέρι, είναι πολύ σκατωμένο. Ναι, ναι, άστα. Λοιπόν, πάμε. Ναι, πάμε. Κωστά, βάλε κατάξει. Μάρια, έβαλα 10 δεύτερα έβαλα αντιστροφή, οπότε μη σε νοιάζει. Πες μου όποτε θες να το πατήσω, όποτε είσαι έτοιμος. 8, 7, 6, 5, 2, 1, πάμε. Πάμε, Μάριε. Πάμε. 5, 4, 3, 2, μπες. Μπράβο. 6, 7, 8, πλάγια το πόδι. 9, 10, 11, 4, 15. Πάμε, 5 είναι. 4, 3, 2. Πάμε. Μπράβο ρε Μάριε. Μάριε. Δώσ' του, πάμε. Πάμε, άστα αυτά. Πάμε. Για δοκιμάσαι. Κοντά η μπάρα στα καλάμια. Πιο κάτω. Άφησε το, άφησε. Χάνεις με χρόνο, Μαρία, χάνεις χρόνο. Άστο. Καλά είναι. Πάμε 7 γρήγορες. Μπράβο, έτσι πάμε. Μπράβο, έτσι. Πάμε 50 σκηνάκια, άσπαστα, πάμε. Παρανάση, μην κοπείς.
Μπράβο ρε Μάριε. Πάμε, είσαι πολύ καλύτερα από πριν. 8 και 7. Μη σε νοιάζει, άστο ρε. Άστο ρε, χάνεις χρόνο. Πάρε ανάσεις. Όρθιος. Πάμε. Δύο. Πάμε. Άλλο ένα. Μπράβο. Πάμε ρε Μάρια, πάμε. Μπράβο ρε Μάρια. Έλα, μην την πετάξεις τώρα, μην την πετάξεις. Σφίξου. Ένα. Άλλα δύο. Πάμε. Ρε, γίνεις ίσως την μπάρα, μην γίνεις ίσως την μπάρα. Μπράβο ρε Μάριε. Μπράβο ρε Μάριε. Έλα, πάμε τώρα. Μαρία, είσαι πολύ καλά. Έλα, δώστα. Δώστα τώρα, έλα. Κάτω από 7 λεπτά είσαι. Έλα, πάμε. Πάμε ρε. Πάμε ρε, πάρε ή γρήγορες τριάρες ή μια εξάρα και μια τριάρα, κάτι. Ή άσπαστα, πάμε. Μίστα. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Έλα, μην την πετάξεις. Άλλο ένα είναι, άλλο ένα. Ξέρεις πώς το κάνεις. Κάτω από 7 λεπτά. 6.52. Μπράβο ρε Μάρια. 52. Αλλά ρε μαλάκα στα 15 δεν σου μέτραγα. Και νομίζω ότι έκανες, δεν ξέρω πώς έκανες 13 ρε μαλάκα, αυτό φοβήθηκα. Και τα λάμψη με πήδηξε δύο. Θέλω να κάνω